Καλαδώνουμε. Θα πασταλίζουμε. Το βάζουμε πίσω. Λοιπόν, τώρα, για να κατέβεις, μην το πατήσεις ακόμα. Αυτό το πατάς τέρμα μέσα. Δεν το αφήνεις ποτέ. Άμα τα αφήσεις, θα σταματήσεις να κατεβαίνεις. Θα βάλεις τέρμα για να κόντρα να σταματήσει. Γιατί αν κατεβαίνεις και αυτό είναι ανοιχτό, δεν είναι τερματισμένο, θα είναι το σκηνή μας. Και η ασφάλειά μας, Και κατεβαίνουμε και στο πατάω με το τέρμα μέσα. τέρμα και ελέγχεις την κάθοδο με το δεξί χέρι. Πάντα. Κατέβαινε σιγά κόντρα ρε. Τέρμα πατημένο. Εδώ, μέσα. Χωρίς ότι είσαι στο σώμα σου δεν υπάρχει πρόβλημα. Ωραία. Πάντα εδώ πιο κάτω αν μπορείς. Ηρακλή, εδώ το είναι. Ηρακλή, ναι, εδώ το είναι. Ωραία. Κατέβα προς τα κάτω, επειδή έχει από κάτω έμεινε ότι έχει αυτό το άλλο. Εδώ πέρα που είμαι, σταματάω. Βάζω το χέρι εδώ, σταματάω. Στο πάτσα. Δεν μου βγάλει, αλλάζει. Γλύξτε τα γόνατα στον στήριο, εντάξει. Θα σας αργήσω. Τώρα είσαι εντελώς ελεύθερος στο κενό. Μπορείς να συνεχίσεις την πράγμα. Ένα τυχάκι. Πάμε. Πάμε το εδώ. Έφυγες. Πάμε πιο γρήγορα. Τέρμα το κόκκινο πατημένο.